Γεια σας gamers, Darth Dell εδώ και σήμερα θα συνεχίσουμε το βίντεο. Από εχθές, όπως σας είπα, θα κάνουμε το torch και όλα αυτά και μαζί με τον ξαδερφό μου τον Δημήτρη, όπως είπα και χθες. Κάποιος με χτυπάει. Τόσο μακριά. Το τσακίσαμε. Μπράβο μας. Είμαστε πολύ καλοί. Σιγά τη σκοτώσαμε, αλλά τέλος πάντων. Πάρε τα arrows, ρε Δημήτρη. Βέβαια. Και τον bow παίρνω. Θα πάρει από πέρα το σχέδιο που σκοτώσαμε. Ένα arrow. Κάτσε λίγο. Tutorial. Λέει εδώ στην πινακίδα. Νομίζω ξημερώνει πλάκα. Όχι το. Ξημερώνει. Όχι. Δεν ξημερώνει. Θέλει πάρα πολύ ακόμα. Εμένα με ξημερώνει. Ναι, γεια. Α, και εμένα σιγά σιγά, ναι, τώρα ναι. Όχι, εκεί πέρα έχει ένα... Δηλαδή δεν βρίσκω στόχο. Στο μεταξύ εγώ πολεμάω με το stick. Είναι το φανταστικό σου όπλο. Ναι. Ξημέρωσε, φίλοι. Δηλαδή μόνο να μην φύγει, γιατί βλέπω τα γράμματά του και θέλω να μην χαθώ. Ξημέρωσε. Ου. Άντε. Έχει και γρήγορα. Ράμπιτ είναι. Άντια. Τι σου έδωσε? Raw chicken. Oh. Raw chicken. Πίσω από το σπίτι μας ήταν. Ναι. Άρχισε η βροχή. Γιατί ρε, σιγά, εντάξει. Ρε τώρα. Τα stone. Για το core coal δεν θέλουμε. Ναι, σωστά, για το θέλουμε. Ποιο core coal. Να βρούμε stone τώρα εδώ. Πού το φτιάξαμε το σπίτι μας. Οκ. Όπως ξέρετε θα πρέπει να κάνουμε τα torch. Γι' αυτό ψάχνουμε το stone για να κάνουμε φούρνο και μετά να ψήσουμε. Αχ, σωστά, Δημήτρη. Δεν έχω αλλάξει, θα πάρω το τσικούρι. Ένα stone. Όχι, Δημήτρη. Θέλω αξίνα, Δημήτρη. Γιατί δεν μου δίνει τέτοιο. Δεν μου δίνει. Δεν μου το δίνει το stone. Γιατί δεν έχω αξίνα. Ναι, έχει πάρει πολύ stone εδώ. Ναι. Ναι, έλα μπες εδώ κάτω. Εδώ κάτω. Τι? Εδώ που έσκαψες τώρα. Πήγε. Πόσο stone έχεις?
9 φτάνει. Φτάνουνε. Δεν πειράζει. Εντάξει. Έλα να το βάλουμε μέσα στο σπίτι. Α, τα βάλες. Έχουμε κόρκο. Το βλέπω. Το πήρα εγώ. Στο crafting. Πήγα. Όχι, ναι, ένα τόρτσο. Πάρτο. 4. Α, 4, ναι. Οκ. Κάτσε να βάλω πρώτα στην πόρτα. Να βάλω πρώτα στην πόρτα. Ένα εδώ. Και ένα εδώ. Και να βάλω και μέσα. Πώς έμεινες? Α, έπεσες εδώ τον γκρεμό που έχει δίπλα. Sorry. Ναι. Πάω να βρω. Μη φύγεις, θέλω να... Ναι, για να βλέπω τα γραμματά σου. Οχ, σκέλετον με gold. Ναι, έλα Δημήτρη. Με βλέπεις? Ναι. Έλα. Οχ. Θα τις φάει. Έχω κάνει το σπίτι όταν βρέχει, περίμενε. Ήρθε. Οχ, έφυγε. Πού πήγε? Είχε ένα σκέλετον με gold. Πού πήγε το σπίτι, φίλε? Μα τι δεν θέλει, τι είναι το σκέλετο? Τι ήταν? Ζόμπι. Άρα δεν είναι αυτό. Ναι, ωραία. Δημήτρη, το σπίτι που είναι? Κάτσε, πάω να το βρω. Μα δεν θέλω φαΐ, Φαΐ. Έχει. Να το σπίτι, το βρήκα. Εγώ το διευθύνω στη λίμνη, το λέει. Γεια. Αυτό το διευθύνω στη λίμνη. Ναι. Θα σπάσει. Δεν γίνεται. Πού είσαι, Άννας? Βγήκες. Κάνε, κάτσε. Εγώ δεν ξέρω. Ωραία, βγήκες. Έλα, δες τα γραμματά μου. Θέλω να παίξω και γρήγορα επειδή... Όπα, hold. Πού? Τα είχα δει και εγώ πριν. Αλλά δεν... Τα πήρα. Είναι τρία λόγια. Εγώ 0. Αφού εσύ πήρες τα level από το ζόμπι.
Δεν πιστεύω ότι θα πάρει. Ναι. Δεν έχεις τροφή όμως, Ναι. Εγώ όμως έχω full τροφή. Δεν χρειάζεται. Δεν έχω βρει για λίγο. Κάτσε ρε, το σπίτι μας. Τι ξέρω που είναι. Δεν παίρνει το λόγο. Έχω. Άρεσε όχι όλα. Δεν θα πάρει. Πού είσαι? Άνας, από τι? Έλα. Ναι, έλα, περιμένω. Κάτσε να σπάσω λίγο το κόλλο. Όχι, δεν έχει. Όχι. Άιρον. Έχει άιρον. Πάρ' το. Δεν βλέπω τι έχει μετά. Έλα σπάσε αυτό το κόλλο. Έχει πάρα πολλά. Βλέπεις τα γραμματά μου? Βλέπεις τα γραμματά μου? Έλα. Περίμενε τα κόλλου. Σπάστα. Μαζεύω λίγο άλλο. Δεν μπορώ. Εγώ πάω στο σπίτι. Ναι. Ωχ, ράμπιτ. Ωχ, Δημήτρη, το σπίτι. Πού είναι? Ναι. Εγώ είμαι σε αυτό. Πού είσαι εσύ? Να είσαι. Ωχ. Πού? Α, να το βρήκα. Το είδα. Πολλά ράμπιτ έχουμε μαζευτεί στο σπίτι μας. 3 ράμπιτ. Κάτσε. 4 ράμπιτ. Δημήτρη, έχεις μαζί σου το τέτοιο, το τόξο? Μπορείς να μου το δώσεις? Για να σκοτώσω τα κουνέλια. Εγώ έχω... Να σου πω πόσο αέριο έχω... Πού το? Ναι, όχι, δεν το. Όχι, πάντα τα σκέλεγα. Θέλω να μπούμε στο σπίτι. Πόσο μακριά φτάνει το σκέλετο? Άστο να ξενερώσει. Ναι. Μην ανοίγεις. Στικ. Τα έχω βάλει μέσα στο τσέσταγα. 12 να ανοίγει. Ωχ. Μου λείπει μια τροφή. Έχουμε κάτι στο τέλος. Sorry. Να ψήσουμε τα Rotten Flash. Με τι ψήνονται? Με τι ψήνεται αυτό από το ζόμπι που παίρνεις? Αυτό που παίρνεις από το ζόμπι. Δεν μπορείς να το φας? Αν το φας δεν χρειάζεσαι. Σωστά, ναι, ένα ζομπάκι. Πάρουμε. Αυτά, κάτω. Πήρε. Για πίσω.